Για πείτε μου τώρα σε αυτό. Γιατί αυτό είναι θέμα καμερών και σοου κλπ. Χωρίς τις κάμερες οι δημοσιογράφοι. Αν θέλετε και χωρίς κινητό να μην κάνουμε ούτε φωτογραφίες. Γιατί εγώ εμποδίζω τον απευθείας διάλογο αν είμαι μέσα. Είδατε ότι κάτι δεν πάει καλά σε αυτή την κουβέντα που κάνουμε. Είδατε ότι κάτι δεν πάει καλά. Γιατί από τη μία μου λέτε για τις κάμερες, από την άλλη μου λέτε δεν θέλετε καθόλου τους δημοσιογράφους. Κάτι δεν πάει καλά σε αυτή την κουβέντα που κάνουμε. Με τους ανθρώπους. Εγώ δεν είπα ότι είναι με κανένα. Στο γραφείο του, όπως σας είπε ο ίδιος. Ήρθα εγώ στο γραφείο του, εδώ δεν είναι το γραφείο του, εδώ είναι ένα σχολείο δημοτικού συμβουλίου. Είναι χώρος δημοτικού συμβουλίου, κύριε. Είναι χώρος δημοτικού συμβουλίου και γίνεται μια σύσκεψη με αγροτικό κόσμο, το καταλαβαίνετε. Ακόμα και αν δεν θέλετε τις κάμερες, που μπορώ να το καταλάβω να μην θέλετε τις κάμερες για προφανείς λόγους, δεν μπορείτε να λέτε ότι δεν θέλετε καν δημοσιογράφους μέσα. Είναι απαράδεκτο. Είναι απαράδεκτο. Εμείς αυτό κάνουμε και στην Κομωτινή και αυτό Κυρία κάνουμε και μου, παντού. εντάξει, τώρα θα Και δεν είναι κάποιος άνθρωπος να διαμαρτυρηθεί. Ποιο είναι το όνομα σας, έχετε κάποιο ρόλο? Πώς? Θα είμαι στο Πάτρο, το γραφείο δεν Από ό,τι βλέπω συνάδελφος πάντως είναι μέσα. Εγώ είμαι ο Μάριος ο Διονέλης, είμαι δημοσιογράφος, θα αποκριθείς στις εφημερίδες Από ό,τι βλέπω όμως οι συνάδελφοι έχουν μείνει μέσα. Και δημοσιογράφοι από ό,τι βλέπω τοπικών μέσων της Μεσαράς. Να το αφήσουμε εδώ, αλήθεια. Μα δεν θα πάω να καρφώσω τους. Εγώ θέλω να πω και εγώ δεν θέλω να βγουν οι άλλοι. Κυρία μου, έχετε δημοσιογράφους μέσα ήδη. Μην το συζητάμε τώρα. Άμα δεν τους ξέρετε, δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Ελάτε να σας δώσω την κάρτα μου που μου ζητήσατε. Ορίστε. Πώς είναι δημοσιογράφος, κύριε? Ο κύριος που κάθεται. Τι, με κατηγορείτε ότι κάνω διακρίσεις? Είναι δυνατόν καλά να καταλάβω ότι δεν θέλετε τις κάμερες. Δεν θέλετε τους δημοσιογράφους. Μπορώ να το καταλάβω αυτό, Ελένη. Δηλαδή, τώρα μαζί μιλάμε χρόνια. Δεν μιλάμε χθες. Σε ρωτώ, είναι δυνατόν καλά οι κάμερες. Καλά οι κάμερες. Οι δημοσιογράφοι γιατί όχι? Οι δημοσιογράφοι των τοπικών μέσων της Μεσαράς γιατί είναι μέσα? Τους ξέρεις, δεν είσαι υποχρεωμένοι να τους ξέρεις. Είμαστε έξω, παιδιά. Δεν ξέρω τι Δεν μπορώ να μιλήσω. ναι, έφυγε το είδα. Έχει φύγει. Το θέμα δεν είναι να βγουν μέσα. Οι δημοσιογράφοι της Μεσαράς μέσα δεν είναι. Κανείς. Όχι, εδώ είμαστε. Εμείς και εμείς.